Τι φάγαμε στη Βαλένθια εκτός από 85 πόντους. Τι σχόλιο θέλετε να κάνω γι' αυτό? Ξέρω ότι θα πάτε πάρα πολύ Παναθηναϊκοί τώρα για το μάτς, οπότε κρατήστε τις σημειώσεις. Καταρχάς, μέναμε σε αυτό εδώ το σπίτι, κάνα δεκάλεπτο από το κέντρο. Αν σας ψήνει, στείλτε μου για το link. Σημειώνω αδερφός. Ακριβώς από κάτω υπήρχε το Plattering, ένα μαγαζάκι με πολύ top πρωινά. Πήραμε τορτίγια ντε πατάτα, σαντουιτσάκια με χαμόν και αυτό εδώ το έπος που το είχαν όλα τα τραπέζια πάνω και πήγα και ρώτησα τι σκατά είναι. Τι αυτό, μάνα. Λοιπόν, λέγεται το Renzo και πρακτικά είναι τηγανιτό μπέικον. Το κράτησα λίγο ελαφρώς. Ελπίζω να μην βλέπει διατροφολόγος μου αυτό το βίντεο. Πάρτε και κανένα φυσικό χυμό, γιατί η Βαλένθια φημίζεται για τα πορτοκάλια της. Αχ, είναι τέλειος, ρε. Αν πας Βαλένθια και δεν φας παέγια, είναι σαν να πας στην καρδίτσα και να μην φας λουκάνικο. Τι είπες πάλι, ρε παίκτη. Οπότε πήγαμε στο Casa Carmela που λένε ότι είναι το καλύτερο στην πόλη. Κροκέτες μπακαλιάρου και κροκέτες με χαμόν για αρχή. Επειδή είναι 25η, κροκέτα μπακαλιάρου. Χρόνια πολλά, Ελλάδα. Γαριδούλες βουτυγμένες στο λάδι και η ζωή είναι ωραία. Μέχρι να φτάσει αυτό εδώ το τερατούργημα. Όνα σου. Πραγματικά η παέγια ήταν άρρωστη. Την ψήνουν στα κάρβουνα οι μερακλείδες. Νόστιμη, Έχει και πλευρά η καραβίδα. Πραγματικά είναι top. Top. Είναι πολύ νόστιμη. Στυλ είναι ρύζι με θαλασσινά. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Μέτρησε άσχημα, το προτείνω full το μαγαζί. Απλά σημειώστε ότι έχει 50 ευρώ ελάχιστη κατανάλωση το άτομο. Κάργα λεφτά. Στο κέντρο τα μεσημέρια τα περισσότερα μαγαζιά είναι κλειστά, οπότε καταλήξαμε να φάμε μια μέρα στο Grand Mercat, το οποίο είχε τίμιο φαγητό. Καλαμαράκια και πατάτας μπράβας top, αλλά μην περιμένετε παέγια σαν το Casa Carmela, οκ. Κατανοητό. Στη Βαλένθια έχει και το 100 Burgers που μου στείλατε πολύ ότι είναι το καλύτερο στην Ισπανία και έχει ψηφιστεί και το καλύτερο στον κόσμο. Τι λέτε ρε παιδιά? Για πάμε να εμβαθύνουμε. Το καλύτερο στον κόσμο. Είναι σκληρό να το πεις αυτό για μπέργκερ. Ωραία, το χάνω το μυαλό μου. Πολύ καλό, όχι το καλύτερο. Είναι πολύ ιδιαίτερο το bacon, αυτό το κάνει πάρα πολύ καλό. Είναι αυτό το crispy, το bacon, το σωστό που δεν το κάνει κανένα στην Ελλάδα. Εντάξει, δεν τρελάθηκα, απλά καλό θα έλεγα. Σίγουρα όχι το καλύτερο στον κόσμο. Προχωράμε. Μετά τον αγώνα πήγαμε να πνίξουμε τον πόνο μας στο TKO Tacos, αλλά ήταν μέτριο. Βέβαια τα μικρά tacos είχαν 1 ευρώ το ένα, αλλά και πάλι δεν άξιζε πολύ. Και μιλάμε για πράφετ. Τσιμπήσαμε και ένα βάσκικο cheesecake από το Basque. Οκ, δεν προσπάθησαμε πολύ με το όνομα εδώ. Και ήταν πάρα πολύ καλό. Λέγε. Καλό. Γενικά αξίζει πάρα πολύ να κάνεις βόλτα στην πόλη που είναι πανέμορφη και έχει και ένα τεράστιο φουτουριστικό πάρκο που είναι σαν το meme The World If στην πραγματική ζωή. They're the same picture. Νοικιάστε ένα ποδήλατο από το app Valen DC και φτάστε μέχρι την παραλία που είναι απλά μαγική και τεράστια. Title of your sex tape. Στα του αγώνα η ομάδα έχασε τελικά στο shoot, βάλτε το εκεί ρε γάλε, αλλά κρατάμε την εμπειρία και το σκαρικό πλάνο που μου χάρισε ο γίγαντας ο σκηνοθέτης. Προσοχή, οργισμένος γάβρος.